ένα θέμα που νομίζω ότι δεν είναι απαραίτητο να είναι κανείς ειδικευμένος στις παθήσεις του αμφιλιστροειδούς για να το συναντήσει στην καθημερινή, ίσως κλινική πράξη, σε ένα νοσοκομείο ή ακόμα και σε ιδιωτικό σκέλος. Ξεκινάω λίγο με το κομμάτι της παθογένειας. Προφανώς η όλη ιστορία ξεκινάει από μια αρτηριακή, κλαδική, κεντρική απόφραξη, η οποία έχει στο αποτέλεσμα μια ισχαιμία που αναπτύσσεται στις έσω αμφιβληστροειδικές στιβάδες. Εκεί είναι αρχικά η παροχή του αρτηριακού αίματος. Αυτή η ισχαιμία δευτερευόντως έχει ως αποτέλεσμα μια διακοπή στην αξιοπλασματική ροή, με τελικό αποτέλεσμα και εικόνα κλινικά που παίρνουμε, ένα ειδοκυτάριο είδημα και αυτά τα cotton wool, τα μαλακά εξιδρώματα όπως λέγονται. Ένα βασικό θέμα που πάντα σε αυτές τις ιστορίες πρέπει να έχουμε στο νου μας, γιατί ως κλινική εικόνα και ως διάγνωση για να βάλεις συνήθως, όχι πάντα, αλλά συνήθως είναι σχετικά εύκολο, ένα βασικό θέμα είναι να έχεις στο μυαλό σου ποια είναι τα πιθανά αίτια όταν έρθει ένας τέτοιος άνθρωπος, μια τέτοια εικόνα, ποιες είναι οι αιτίες που το έχουν προκαλέσει. Βέβαια, συνήθως αυτοί οι ασθενείς έχουν ήδη ένα γνωστό καρδιαγγειακό πρόβλημα, αλλά δεν είναι και σπάνιες οι περιπτώσεις που ο ασθενής έρχεται, έχει μια αρτηριακή απόφραξη και σου λέει ότι εξ όσων γνωρίζω, γιατρέ, δεν έχω τίποτα. Οπότε εκεί είναι στην υπευθυνότητά σου να τον παραπέμψεις να κάνει κάποιες εξετάσεις. Οι προφανείς αιτίες, οι συνηθέστερες μάλλον αιτίες, οι πρώτες που πρέπει να εξετάσει κανείς, είναι όπως βλέπετε και εδώ πέρα, αν είναι υπερτασικός, αν είναι διαβητικός, αν έχει κάποια βλάβη στις καροτίδες, κάποιες καροτιδικές πλάκες, δηλαδή κάποια στένωση, ή κάποια βαλβιδοπάθεια, αρρυθμία, ενδοκαρδίτιδα, γενικώς κάποια πάθηση στην καρδιά. Αυτές οι τρεις ουσιαστικά ομάδες παθήσεων, το αγκιακό κομμάτι, διαβήτης, υπέρταση, οι καροτίδες και η καρδιοπάθεια, είναι σε πολύ μεγάλο ποσοστό οι συνηθέστερες αιτίες που θα οδηγήσουν σε μια αρτηριακή απόφραξη. Και αυτά πρέπει οπωσδήποτε, αν δεν είναι ήδη διαγνωσμένα, όπως είπα, που συχνά είναι σε αυτούς τους ασθενείς, αν δεν είναι τέλος πάντων, θα πρέπει να σταλεί ένας έλεγχος. Από εκεί και πέρα υπάρχει μια τεράστια γκάμα παθήσεων, λιγότερο συχνών, οι οποίες μπορεί να οδηγήσουν σε αρτηριακές αποφράξεις. Εδώ αναφέρω κάποιες από αυτές, ο κατάλογος είναι πάρα πολύ μεγάλος. Σίγουρα πρέπει να ελεγχθεί η πιθανότητα να υπάρχει κάποια νόσος του συνθετικού ιστού, είτε μιλάμε για λύκο, δερμαστοδομιοσίτιδα, οζόδη πολυαρτηρίδιδα και διάφορες άλλες. Ένα πολύ μεγάλο σκέλος είναι η πιθανότητα ο ασθενής αυτός να έχει κάποια διαταραχή σε κάποιους παράγοντες της πήξης. Μιλάμε για πιθανότητα αντιφωσφολιπιδικών αντισωμάτων, πρωτεΐνη S, πρωτεΐνη C, αντιθρομβίνη 3, ομοκυστινουρία. Το θέμα των διαταραχών της πήξεως είναι από μόνο του ένα ξεχωριστό κεφάλαιο και πολλές φορές δεν αρκούν να στείλει 4 παράγοντες. Χρειάζεται ένας γενικότερος έλεγχος, αν υποψιάζεσαι και από την γενικότερη του εικόνα ότι κάτι δεν πάει καλά. Αλλά σίγουρα πρέπει να το έχουμε υπόψη. Και βέβαια μια σειρά από άλλες αιτίες, όπως η οπισθοβολβική αναισθησία, η αιμορραγία έχει ενοχοποιηθεί για την ανάπτυξη αρτηριακής απόφραξης, κάποιο τραύμα, μια λιπώδης εμβολή, χρήση ναρκωτικών ουσιών και συγκεκριμένα είτε ενδοφλέβιων ναρκωτικών ουσιών είτε χρήση κοκαίνης. Είναι και άλλες, δεν μπορώ να επεκταθώ σε όλο τον κατάλογο, αλλά πρέπει να ξέρουμε ότι, όπως είπα και πριν, οι βασικότερες και συχνότερες αιτίες είναι διαβήτης, υπέρταση, το θέμα των καροτίδων και το θέμα της καρδιοπάθειας. Ο ασθενής πρέπει να σταλεί για ένα τέτοιο έλεγχο οπωσδήποτε. Ως προς την επιδημιολογία λοιπόν της απόφραξης κεντρικής αρτηρίας αρχικά, η μέση ηλικία εμφάνισης είναι γύρω στα 60 χρόνια. Υπάρχει μία συχνότητα λίγο μεγαλύτερη, διπλάσια ουσιαστικά από στους άντρες σχέση με τις γυναίκες. Αν είναι πολύ άτοξος ασθενής, έχει περιγραφεί ότι σε 1-2% μπορεί να αφορά και τα δύο μάτια και η συνηθέστερη αιτία στην κεντρική αρτηριακή απόφραξη είναι η θρόμβωση. Η κλινική εικόνα, νομίζω, αν τη δει κανείς 1-2 φορές, είναι λίγο δύσκολο να την ξεχάσει. Υπάρχει μία καταρχήν ευνίδια, ξαφνική, σοβαρότατη πτώση στην όραση. Πολλές φορές είναι κάτω από 1/24. Υπάρχει μια λεύκανση, διάχυτη λεύκανση στον οπίθυσιο πόλο και στην περιοχή συγκεκριμένα της χώρας κοιλίδας, η οποία έχει αποτέλεσμα επειδή διατηρείται η αιμάτωση από το
από το χοροειδή να έχουμε τη χαρακτηριστική, όπως όλοι ξέρουμε, κερασόχρου οχρά, μια στένωση των αρτηριολίων και ένα κατακαιρματισμό της στήλης του αίματος. Η εικόνα, όπως βλέπετε και εδώ πέρα, είναι μια χαρακτηριστική, δύσκολα να την μπερδέψει με κάτι άλλο. Αυτή η λεύκανση που παρατηρείται στην οξία βέβαια φάση, γιατί μετά από κάποιες εβδομάδες, συνήθως σε 1 με 1,5 μήνα, αυτή η εικόνα υποχωρεί. Βλέπεις μια διάχυτη εικόνα πιθανής ατροφίας, αλλά πολλές φορές μπορεί να μπερδευτείς ότι βλέπεις ένα σχεδόν φυσιολογικό αμφιπληστροειδή, όμως έχει μείνει ως κληρονομιά μια οχρότητα στην οπτική θηλή και διαταραχή φυσικά των αγγείων. Θανό, να μας εξηγήσεις λίγο τον κατακαιρματισμό της στήλης αίματος. Ευχαριστώ. Ναι, είναι αυτό που βλέπουμε εδώ πέρα. Σταματάει ουσιαστικά η ροή που βλέπεις υπό φυσιολογικές συνθήκες στις αρτηρίες. Νομίζω φαίνεται και εδώ πέρα στην εικόνα. Και είναι τελείως κατακαιρματισμένη η πορεία, είναι τμηματική. Κάτι το οποίο είναι χαρακτηριστικό συνήθως σε αυτές τις περιπτώσεις. Δεν είναι δεδομένο ότι θα το δεις, κυρίως εν μέσω του ειδήματος, γιατί στην οξία φάση, όπως είπαμε, έχουμε μια έντονη λέμφκαση και ένα είδημα, οπότε αυτό μπορεί να αποκρύπτεται κάπως. Αλλά είναι μια εικόνα την οποία βλέπουμε πολύ συχνά και πολύ χαρακτηριστικά. Ως προς την πρόγνωση, το 1 τρίτο κατά τα σαραφάς, όπως βλέπετε εδώ πέρα, παρουσιάζει μια μικρή λειτουργική βελτίωση. Προσωπικά θεωρώ ότι είναι αρκετά αισιόδοξο αυτό το σενάριο. Συχνά αυτοί οι ασθενείς μένουν δυστυχώς με μια πολύ χαμηλή όραση. Μπορεί όντως να παρουσιάσουν μια βελτίωση ποιοτικά και ενδεχομένως και σε κάποιο βαθμό και ως απόλυτα νούμερο οπτικής οξύτητας, αλλά γενικώς η πρόγνωση δεν είναι καλή σε αυτούς τους ασθενείς και κατά ψέματα. Σε ένα ποσοστό γύρω στο 20% μπορεί να αναπτυχθεί ως επιπλοκή νεοαγγείωση στην ήριδα και νεοαγγείωση στην οπτική θηλή πολύ πιο σπάνια, σε ένα 2% περίπου. Όπως γνωρίζουμε, όταν αναπτυχθεί μια απόφραξη κεντρικής αρτηρίας, γενικώς μια απόφραξη σε κάποιον αρτηριακό κλάδο, επέρχεται πάρα πολύ γρήγορα μια νέκρωση στις στιβάδες, στις έσωστιβάδες που αιματώνονται από αυτό τον κλάδο. Θεωρητικά, μέσα στα πρώτα 100 λεπτά αναπτύσσεται κάτι τέτοιο. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι η πιθανότητα να προλάβεις αυτόν τον ασθενή και να του κάνεις κάτι είναι μικρή, γιατί πρέπει αυτός με το που θα το καταλάβει αμέσως να φύγει και να έρθει στο γιατρείο ή στο νοσοκομείο ή οπουδήποτε. Είναι λίγο δύσκολο να το προλάβεις, μπορείς να το προλάβεις και αυτά που έχουν δοκιμαστεί και δοκιμάζονται κατά καιρούς να προσπαθείς να ελαττώσεις την ενδοφθάλμια πίεση για να φύγει ο θρόμβος από την περιοχή που βρίσκεται, είτε με παρακέντηση, είτε ενδοφλέβεια με κεταζολαμίδι και με μασάζ που γίνεται. Και βέβαια είναι μια συζητήσιμη προοπτική η αύξηση του οξυγόνου του αμφιπληστροειδούς, κάτι το οποίο τώρα δεν είναι της παρούσης να μπούμε σε λεπτομέρειες. Σίγουρα αυτή η προσπάθεια του να ρίξει την πίεση στο μάτι έχει μια λογική σε πολύ αρχικό στάδιο. Κάποιοι συγγραφείς αναφέρουν ότι ακόμα και πιο όψιμα έχει λογική να κάνεις μια προσπάθεια. Λογικό είναι, γιατί δεν έχεις κάτι άλλο να κάνεις στην τελική ανάλυση και να βοηθήσεις όσο μπορείς να βοηθήσεις την όλη κατάσταση, αλλά σε αυτά τα περιστατικά είναι πολύ σημαντικό ο ασθενής να έχει την προνοητικότητα, να το πω, να τρέξει άμεσα στο νοσοκομείο ή σε κάποιον ιδιώτη οφθαλμίατρο για να το αντιμετωπίσει. Ως προς την κλαδική αρτηριακή απόφραξη, εδώ πέρα είναι λιγότερο συχνή από την κεντρική, εκτός από τους νέους ασθενείς. Η μέση ηλικία είναι αντίστοιχη, γύρω στα 60 χρόνια, με μια επίσης πιο αυξημένη συχνότητα στους άντρες σε σχέση με τις γυναίκες. Συχνότερη είναι η προσβολή στην κροταφική περιοχή. Ο δεξιός οφθαλμός για κάποιους πιθανούς ανατομικούς λόγους που δεν είναι της παρούσης προσβάλλεται σε ένα 60% περίπου, και η συνηθέστερη αιτία, σε αντίθεση με την θρόμβωση στην κεντρική, αναφέρεται ότι είναι η εμβολή. Η εικόνα είναι επίσης αντίστοιχη, με την έννοια ότι εμφανίζεται και εδώ πέρα ένα λευκάζον είδημα στην περιοχή βέβαια κατανομής του κλάδου που έχει αποφραθεί. Εδώ πέρα δεν έχει ένα διάχυτο είδημα σε όλη την περιοχή της οχράς, τον οπισθοπόλο προφανώς. Η προσβολή αφορά την περιοχή αιμάτωσης από τον κλαδίσκο που έχει προσβληθεί. Έχει ένα ευνίδιο σκότωμα που αφορά προφανώς την περιοχή τη συγκεκριμένη. Ένα 50% των ασθενών διατηρούν μια φυσιολογική οπτική οξύτητα, και πάλι αυτό εξαρτάται από το ποιος είναι ο κλάδος που έχει προσβληθεί και πόσο κοντά είναι στο κεντρικό βοθρείο. Και βέβαια
μετά από 3-4 εβδομάδες πάλι αυτή η λεύκαση υποχωρεί και επειδή είναι μικρότερη, σαφώς μικρότερη εδώ πέρα η προσβολή σε σχέση με την κεντρική απόφραξη, πολλές φορές, πολύ συνθέστερα από ό,τι στην κεντρική απόφραξη, εδώ πέρα έχουμε, όταν το δεις αυτό τον ασθενή μετά από 1-2 μήνες, ενδεχομένως να μην βλέπεις κλινικά απολύτως τίποτα. Η πρόγνωση εδώ πέρα, προφανώς επειδή η προσβολή είναι σαφώς μικρότερης έκτασης, είναι και καλύτερη. Ένα 80% διατηρούν μια καλή οπτική οξύτητα. Το σκότωμα όμως πολλές φορές είναι μόνιμο, όχι ίσως στην έκταση που είναι στην αρχή, αλλά πολύ συχνά παραμένει. Και προφανώς η νεοαγγείωση στον αμφιβιστροειδή είναι κάτι που βλέπουμε πάρα πολύ σπάνια. Όπως επίσης και η ατροφία στο οπτικό νεύρο ή νεοαγγείωση τσίριδας δεν το βλέπουμε. Θεραπεία δεν απαιτείται, πέρα βέβαια από το προφανές ότι, όπως είπαμε και πριν, ο ασθενής αυτός πρέπει να σταλεί, να εξεταστεί για το συστηματικό, να κάνει ένα συστηματικό έλεγχο, ακόμα και σε περίπτωση που γνωρίζει ότι κάτι έχει, καλό είναι να σταλεί για ένα καρδιαγγειακό έλεγχο. Εδώ είναι μια εικόνα, όπως βλέπετε και στη φλοιογραφία υπάρχει μια καθυστέρηση της πλήρωσης στο κάτω αρτηριακό κλάδο. Και βέβαια το χειρότερο σενάριο στις αρτηριακές αποφράξεις είναι να έχει προσβληθεί η οφθαλμική αρτηρία, όπου εκεί πέρα καταλαβαίνουμε ότι τα πράγματα είναι πολύ πιο σοβαρά. Η οπτική οξύτητα είναι ακόμα χαμηλότερη, κερασόχρου οχρά δεν έχει, γιατί έχει προσβληθεί και η αιμάτωση που αφορά το χοροειδή. Αντίστοιχα, στην φλουραγιογραφία δεν έχει χοροειδικό φθορισμό, αφού δεν υπάρχει και εκεί πέρα αιμάτωση. Όσοι είναι εκεί με το ΙΑ θα γνωρίζουν ότι υπάρχει μια απουσία του κύματος Α. Και βέβαια, ως κληρονομιά σε αυτές τις περιπτώσεις έχουμε σοβαρές διαταραχές του μελάχρου επιθυλίου. Γενικώς είναι μια σπανιότερη φυσικά κατάσταση σε σχέση με τις άλλες αρτηριακές αποφράξεις, αλλά πολύ, πολύ σοβαρή. Υπάρχει και το άλλο, κατά μία έννοια, άκρο, η προσβολή μόνο της θηλοχρικής αρτηρίας, η οποία, όπως γνωρίζετε, πηγάζει από τις βραχίες οπίστιες ακτινοειδείς. Εκεί πέρα μπορεί να έχουμε 2-3 σενάρια. Στο ένα σενάριο να είναι προσβεβλημένη μόνο η θηλοχρική αρτηρία. Συνήθως το βλέπουμε αυτό σε νέα άτομα σε συνδυασμό με παθήσεις του κολαγόνου και έχει μια σχετικά καλή πρόγνωση. Μπορεί να εμφανιστεί όμως σε συνδυασμό με απόφραξη της κεντρικής φλέβας. Επίσης είναι συχνή σε νέα άτομα και μια αρκετά καλή πρόγνωση. Και βέβαια το όχι καλό σενάριο, να έχουμε προσβολή της θηλοχρικής αρτηρίας σε συνδυασμό με πρόσια ισχαιμική οπτικοπάθεια, όπου εδώ πέρα βέβαια η πρόγνωση είναι σαφώς πιο επιφυλακτική και εδώ η συσχέτιση με την πιθανότητα ακροταφικής αρτηρίδας προφανώς είναι ισχυρή. Εδώ έχουμε μία προσβολή, όπως ελπίζω να μπορείτε να δείτε, της θηλοχρικής αρτηρίας. Αυτό ή εδώ η μικρή λεύκαση που βλέπουμε. Και εδώ πέρα μια πολύ πιο θορυβώδης εικόνα. Έχουμε προσβολή της θηλοχρικής αρτηρίας σε συνδυασμό με μια κεντρική φλεβική απόφραξη. Και βέβαια ίσως θα έχετε την απορία του ότι τόση ώρα βλέπετε κάποιες εικόνες, αλλά δεν έχετε δει ένα OCT, που είναι η κατεξοχήν εξέταση που έχουμε στα χέρια μας πλέον, όχι όσοι ασχολούνται με τον αμφιβιστροειδή, αλλά σε ένα οποιοδήποτε ιατρείο. Και όντως το CT στις περιπτώσεις αρτηριακής απόφραξης πολλές φορές σου βάζει τη διάγνωση και σε περιπτώσεις που έχει κάποιες αμφιβολίες περί τίνος πρόκειται. Η εικόνα είναι πάρα πολύ χαρακτηριστική και το χαρακτηριστικό στοιχείο είναι αυτή που βλέπουμε, η υπερανακλαστικότητα στις έσω αμφιβιστροειδικές στιβάδες. Ξαναγυρνάω στην παθογένεια που αναφέραμε πριν, ότι εκεί πέρα είναι η προσβολή στις έσω αμφιβιστροειδικές στιβάδες και κατ' επέκταση παίρνουμε αυτή την εικόνα στο CT που είναι χαρακτηριστική. Και βέβαια το ακόμα πιο trendy των τελευταίων ετών, το CT Angio, το οποίο όπως βλέπετε εδώ στο superficial δίκτυο παίρνεις, όχι πάντα, δεν είναι πάντα δεδομένο θα πάρεις αυτή την εικόνα, κυρίως σε πιο όψιμες φάσεις της πάθησης, σε μεταγενέστερες δηλαδή, αν δεν έρθει στην οξία του φάση ο ασθενής. Αλλά εδώ πέρα τέλος πάντων το πιάσαμε, εδώ πέρα βλέπουμε μια σαφή ισχυμία στην περιοχή και εδώ το αμφάς που δείχνει αυτή την λεύκαση. Και βέβαια υπάρχουν και διάφορες υποκατηγορίες κατά μία έννοια της όλης ιστορίας. Εδώ πέρα βλέπουμε επίσης μία προσβολή, μία ισχυμία στον κλαδίσκο και εδώ την περιοχή της
ισχαιμίας, η οποία, αν μπορείτε να δείτε καλά, είναι προσβεβλημένη όχι η όλη περιοχή τόσο πολύ των έσω αμφιβληστροειδικών στιβάδων, όσο η περιοχή της έσω δικτυωτής, της έσω πυρηνικής, συγγνώμη, στιβάδας. Αυτή η εικόνα, όπως βλέπετε εδώ, είναι στο όριο της βλάβης, ενώ εδώ που είναι σε μια γενικότερη προσβολή βλέπουμε όλη την περιοχή των έσω αμφιβληστροειδικών στιβάδων σε όλη την έκταση να είναι προσβεβλημένη. Υπάρχουν λοιπόν κάποιες περιπτώσεις που έχουν ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον, οι οποίες έχουν περιγραφεί τα τελευταία χρόνια, όπως βλέπουμε και σε αυτό το περιστατικό που φαίνεται πιο χαρακτηριστικά. Έχουμε μια υπερανακλαστικότητα όχι σε όλη την περιοχή των έσω αμφιβληστροειδικών στιβάδων, αλλά στο πιο εσωτερικό τμήμα, στην έσω πυρηνική στιβάδα, και όπου βλέπουμε εδώ πέρα στο άντζιο, όπου στο superficial δεν βλέπουμε τίποτα ιδιαίτερο, αλλά στο εντοβάθι δίκτυο βλέπουμε μία κάποια ισχαιμία. Αυτό είναι αυτό που έχει ονομαστεί σχετικά πρόσφατα ως paracentral acute middle maculopathy. Είναι μια πάθηση η οποία αρχικά, δεν θα το έλεγα πάθηση, μια προσβολή τέλος πάντων αγκιακή, η οποία αρχικά είχε θεωρηθεί ότι άνοικε στο όλο φάσμα των white dots. Δεν ισχύει αυτό πλέον, είναι μια αγκιακή πάθηση, η οποία μπορεί να εμφανιστεί σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Δεν είναι κάτι ιδιοπαθές, είναι κάτι που μπορούμε να δούμε σε αρτηριακές αποφράξεις, σε φλεβικές αποφράξεις, σε λήψη ουσιών, σε ανθρώπους γενικώς με κάποια καρδιακά προβλήματα. Είναι μια ήπια, θα έλεγα, μια πολύ ήπια προσβολή του αρτηριακού δικτύου. Αυτή, για να γυρίσουμε λίγο πιο πίσω που σας είπα για τα white dots, αυτή εδώ το acute macular neuroretinopathy είναι μια παρόμοια κατά μία έννοια πάθηση, η οποία έχει την διαφορά σε σχέση με το PAM που είδαμε πιο πριν, ότι η υπερανακλαστικότητα και κατ' επέκταση η βλάβη και η ισχαιμία είναι στις έξω στιβάδες, όπως βλέπετε, και η αιτία είναι ότι η αγκιακή προσβολή είναι διαφορετική σε σχέση με το paracentral acute middle maculopathy που είπαμε πιο πριν, που αφορά την έσω πυρηνική στιβάδα. Και για να σας κουράσω λίγο ακόμα περισσότερο με το κομμάτι της ανατομίας, το οποίο είναι σημαντικό, εδώ πέρα είναι ένα σχήμα που βλέπουμε την κατανομή του τριχοειδικού δικτύου. Καλό είναι να το έχουμε στο μυαλό μας, γιατί βοηθάει σε πολλές περιπτώσεις. Έχουμε το επιφανειακό τριχοειδικό δίκτυο, λοιπόν, που είναι στις έσω στιβάδες, όπως είπαμε πιο πριν, και η προσβολή του οδηγεί στην ανάπτυξη κάποιων μαλακών εξιδρωμάτων κτλ. Έχουμε το ενδιάμεσο τριχοειδικό δίκτυο, που είναι στο έσω όριο της έσω πυρηνικής στιβάδας, πάνω στην οποία ακριβώς αναπτύσσεται το PAM που είπαμε πιο πριν. Και επίσης το εντοβάθι τριχοειδικό δίκτυο, που είναι στο έξω όριο της ίδιας στιβάδας. Η προσβολή λοιπόν του έσω τριχοειδικού δικτύου οδηγεί στα cotton wools, που έχουμε δει στις κλασικές περιπτώσεις. Η προσβολή του ενδιάμεσου ή και του εντοβάθι τριχοειδικού δικτύου οδηγεί στο PAM. Είναι διαφορετική κλινική εικόνα. Όπως είδατε και πιο πριν, η εικόνα του PAM είναι λιγότερο θορυβώδης, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να συνδυάζεται, όπως είδαμε και θα δούμε και πιο κάτω σε κάποια παραδείγματα, με σοβαρότερες παθήσεις, ή να εξελιχθεί σε βάθος χρόνου, να αναπτυχθεί μια αρτηριακή απόφραξη μετά το PAM, και γι' αυτό πρέπει και αυτό να μας θορυβήσει και να σταλεί ο ασθενής αυτός σε έλεγχο. Και εδώ σας έχω μια σειρά από είτε OCT απλά είτε άντζιο. Βλέπουμε και εδώ πέρα τη χαρακτηριστική εικόνα της υπερανακλαστικότητας, φαίνεται πολύ έντονα, που αφορά την έσω πυρηνική στιβάδα. Αυτό είναι μια εικόνα PAM. Εδώ πέρα βλέπουμε στο όριο της βλάβης είναι η τομή, μια αντίστοιχη εικόνα παίρνουμε εδώ πέρα. Όπως και σε αυτή την περιοχή την κατανομή της ισχαιμίας με τη λεύκαση στο αμφάς και την υπερανακλαστικότητα στη στιβάδα την έσω πυρηνική. Ενώ εδώ πέρα, όπως βλέπουμε, σε όλη αυτή την τομή υπάρχει μια διάχυτη λεύκανση, επομένως εδώ η ισχαιμία αφορά και τις έσω στιβάδες. Αντίστοιχα, προφανώς έχουμε και άλλη κλινική εικόνα, αν τον εξετάσουμε αυτόν τον ασθενή. Εδώ, στο όριο της βλάβης, έχω βάλει πάρα πολλά σκαναρίσματα για να δείτε ότι ανάλογα με το που σκανάρεις παίρνεις άλλη εικόνα, και γι' αυτό το OCT και το άντζιο πολύ περισσότερο είναι μια εξέταση δυναμική. Δεν μπορείς να βασιστείς με το να σου στείλουν μια εκτυπωμένη εικόνα και να σου πούν θες τι έχει.
Γιατί όπως βλέπετε εδώ πέρα και επίτηδες τα έχω βάλει, ανάλογα με το που είναι το σκανάρισμα, η τομή σου παίρνει και διαφορετική εικόνα. Έτσι, επομένως εδώ στο όριο της αλλίωσης έχει μια εικόνα που μοιάζει με PAM. Εδώ πέρα επίσης είναι μια αντίστοιχη εικόνα στα όρια που παίρνουμε και αυτά είναι κάποια πράγματα τα οποία καλό είναι να έχουμε στο μυαλό μας και να προσέχουμε όταν σκανάρουμε αυτούς τους ασθενείς. Τελειώντας πάνω στο κομμάτι αυτό, θα ήθελα να επισημάνω δύο πράγματα. Και επίτηδες θα έβαλα προς το τέλος αυτό το PAM, το οποίο θεωρητικά είναι το πιο ήπιο κομμάτι των αρτηριακών αποφράξεων. Το άλλο άκρο είναι η οφθαλμική απόφραξη, έστω η κεντρική αρτηρία των φλιστροειδούς. Δεν σημαίνει το ότι έχει τη μία ή την άλλη ότι ο έλεγχος του ασθενούς στην περίπτωση του PAM πρέπει να είναι πολύ πιο χαλαρός και να πεις εντάξει, τώρα είναι ένα πολύ μικρό κλατίσκος στο ενδοβάθμιο τριβοειδικό δίκτυο, δεν τρέχει τίποτα, άστο και τα ξαναλέμε. Ο έλεγχος που πρέπει να σταλεί για τους ασθενείς αυτούς είναι ο ίδιος. Πρέπει ακόμα και σε αυτή την πολύ μικρή προσβολή, η οποία κλινικά είναι πολύ εύκολο να διαφύγει, γιατί αυτός ο ασθενής μπορεί να έρθει και να πει ότι έχω ένα πολύ μικρό σκότωμα, και αν το πει και αυτό, μπορεί να πει ότι γενικώς έχω μια ήπια διαταραχή στην όρασή μου, και να του κάνεις ένα σκανάρισμα, και όντως αν δεν είσαι και πολύ οικείος και πολύ προσεκτικός με το OCT, να το χάσεις αυτό το σημείο της υπερανακλαστικότητας στις έσωσες-τυπάδες. Αυτοί οι ασθενείς πρέπει να σταλούν για ένα εντελεχή καρδιαγγειακό έλεγχο. Δεν θα σταλεί μόνο ένας ο οποίος θα έρθει με μια οφθαλμοφανή κεντρικής αρτηρίας απόφραξη. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Και το άλλο πάνω στο οποίο υπάρχει μια πολύ μεγάλη συζήτηση είναι το πόσο επίγον είναι να ανασταλεί ο ασθενής που έχει, ας πούμε, μια απόφραξη αρτηρίας, πόσο επίγον είναι να σταλεί για εξέταση. Θα του πεις αυτού του ασθενή ότι εντάξει, κοίταξε να δεις, έχει μια αγκιακή βλάβη, έχεις και περάσει και κάποιο ισχυμικό ίσως πριν 5 χρόνια. Οκ, κάποια στιγμή όταν πας στον καρδιολόγο σου, πες του το. Όχι. Θα πρέπει να σταλεί επιγόντως. Υπάρχει άποψη η οποία λέει ότι πρέπει ο ασθενής να σταλεί μάλιστα στα επίγοντα. Και όταν λέω στα επίγοντα, όχι στα επίγοντα με την έννοια του προβλήματος του ματιού, στα επίγοντα για τη διερεύνηση του συστηματικού του θέματος. Και μάλιστα πολλοί ζητάνε ένα νευρολογικό έλεγχο για την πιθανότητα κάποιης αγκιακής προσβολής στον εγκέφαλο. Και ξαναλέω άμεσα. Πολλοί είναι της άποψης ότι αυτό πρέπει να γίνει με τη λογική του επίγοντος και όχι της απλής συμβουλής ότι κάποια στιγμή αυτό το πράγμα πρέπει να ελεγχθεί. Αυτό είναι, νομίζω, κλείνοντας, το σημαντικότερο, γιατί ξαναλέω, όπως είδατε και εδώ και όπως προφανώς έχετε δει και οι περισσότεροι, το να βάλεις τη διάγνωση για μια αρτηριακή απόφραξη, όχι πάντα, αλλά συχνά είναι κάτι σχετικά εύκολο. Το να βοηθήσεις το μάτι είναι κάτι μάλλον δύσκολο, εκτός αν είναι τυχερός ο ασθενής και έρθει αμέσως σε σένα. Για μένα το μεγάλο θέμα σε αυτούς τους ασθενείς είναι ο συστηματικός τους έλεγχος. Το εύρος της εξέτασης πρέπει να γίνει, άσχετα με το πόσο μικρός κλαδίσκος έχει προσβληθεί και το πόσο άμεσα και επιγόντως πρέπει να σταλούν, να ελεγχθούν αυτοί οι ασθενείς. Αυτά είχα να πω, Μανώλη. Ευχαριστώ και πάλι για την πρόσκληση και είμαι στη διάθεσή σας.